Αποστόλη! Άλλος! Έλα Γιάννη, σε θέλω. Πού είσαι ρε? Τι είναι? Τι κάνεις εδώ? Πρόβα. Τι πρόβα? Πρόβα για το live που θα κάνουμε. Ποιο live? Το live θα κάνουμε εδώ. Πού εδώ? Στο Playtime Cafe. Πότε ρε? Την Κυριακή ρε, σε 9:30. Καλά, και εμένα πότε θα μου το λέγατε? Τώρα. Ναι, δηλαδή, τι θα γίνει? Θα κάνουμε ένα live με έντεχνη rock μουσική. Τι Ναι. άλλο θες να σου πω? Ποιοι θα παίξετε? Θα παίξουμε εγώ, ο Σταύρος, ο Μάριος, η Τόνια και ο Πάνος. Τι μουσικούλα δηλαδή? Έντεχνη rock. Έντεχνη ροκ. Ναι, ναι. Μάλιστα, εντάξει, και εγώ το μαθαίνω τώρα. Εντάξει ρε Γιάννη, τι να σου κάνω, αγόρι μου, εντάξει, τώρα το μάθες. Εντάξει, καλά, εντάξει. Στο ξαναλέω, Κυριακή 9:30 εδώ, στο Playtime Cafe. Εντάξει, μην το ξεχάσεις. Καλά, εντάξει. Άντε, συνέχισε. Ευχαριστώ. Εντάξει, μην σε διακόπτω.